των Ιωαννίνων. Ακούμε. Μανώλη, κυρίες και κύριοι, το πάνω διάζωμα εδώ και ένα πεντάλεπτο έχει μετατραπεί σε πεδίο μάχης. Δεν ξέρω για ποιον λόγο, αλλά πάντως οι οπαδοί του Παναθηναϊκού βρήκαν από τη θύρα 32, αν μπορώ να δω από τη θέση που βρίσκομαι, ανοιχτή και ελεύθερη την πρόσβασή του στο πάνω διάζωμα, στο οποίο ήταν μόνο οι 800 οπαδοί του Παζιάννενα. Και από τη στιγμή που μπήκαν 5, 10, 50, 100, ακολούθησε μεγάλος όγκος φίλων του Παναθηναϊκού. Ανέβηκαν στο πάνω διάζωμα και μέχρι να τους βλέπετε εδώ, πέρασαν από την μία θύρα στην ενόχλητη. Αυτή η κάμερα που βλέπετε και που ελέγχει το offside, όπως βλέπετε από τις κεντρικές κάμερες, απενεργοποιείται πλέον για το δεύτερο ημίχρονο. Περνούν λοιπόν από θύρα σε θύρα και προσεγγίζοντας τη γωνιακή θύρα των φίλων του ΠΑΣ, έφυγαν από πιστόλι διάφορα προς την πλευρά των φίλων της ομάδας από τα Ιωάννινα, μέχρι να επέμβουν τα ΜΑΤ και να περιορίσουν, όπως βλέπετε σε αυτό το πλάνο, τα επεισόδια. Οι οπαδοί των ΜΕΝ και των ΔΕ έφτασαν σε απόσταση μιας ανάσας. Ο Νίκος Τζοάννης στον αγωνιστικό χώρο έχει καλύτερη εικόνα στο πάνω διάζωμα από εμένα και έχει το λόγο. Υπάρχει κάποιος ανεγκέφαλος με ένα πιστόλι που εκτοξεύει φωτοβολίδες. Ασφαλώς και είναι επικίνδυνος. Τώρα βλέπουμε μεγάλο όγκο οπαδών του Παναθηναϊκού να φεύγει από το πάνω διάζωμα του Ολυμπιακού Σταδίου. Υπάρχουν αστυνομικές δυνάμεις οι οποίες ωστόσο άργησαν να βρεθούν κοντά στους φίλους της ομάδας των Ιωαννίνων, με αποτέλεσμα να υπάρχουν συμπλοκές. Έχουν πλησιάσει αρκετά κάποιοι ανεγκέφαλοι κοντά στην θύρα όπου βρίσκονται οι οπαδοί του ΠΑΣ. Προς το παρόν τουλάχιστον υπάρχουν και άντρες της ασφάλειας και κάποιοι τουλάχιστον πιο ψύχρεμοι που προσπαθούν να απομακρύνουν τους οπαδούς του Παναθηναϊκού. Υπάρχει